τα έγραψε αυτά. Ναι. Ναι. Κύριε Αντώνη, θα μας πείτε μερικά λόγια. Θα μας πείτε μερικά λόγια για το προϊόν. Πότε τα σπέρνουν? Η σπορά έγινε Φεβρουάριο μήνα, αρχές Φλεβάρι παρακαλώ. Τα ρίχνουν λιπάσματα αυτά, τι τα κάνουν? Όχι, καθόλου λίπασμα. Καθόλου? Οικολογικά είναι, Και τα κόβουν τώρα, τον Ιούνιο. Ιούλιο. Λίματα αζότου που αφήνει Και τι παραγωγή παίρνουν τα ρεβίθια? Ανάλογα την ποικιλία. Κυμαίνεται στην ξηρική καλλιέργεια από 150 μέχρι 220 κιλά και από τη στοιχική καλλιέργεια μπορεί να φτάσει και Πάντως αλλάξετε εδώ στην Καρδίτσα, στο νομό, αλλάξετε λίγο πρόβλημα. Γιατί εσείς βάζατε συνήθως βαμβάκι, καλλιεργούσατε και σιτάρι. Και κρυθάρια, ναι. Και έχετε αλλάξει. Βλέπω φακές βάζετε, έχετε βελτιωθεί λίγο, έχετε αλλάξει λίγο. Και φασόλια βάζετε. Ναι. Παλιά θυμάμαι βάζετε και πεπόνια. Ναι. Βάζετε τώρα? Όχι. Θέλουμε να πάμε σε διατροφικό προϊόν, κύριε Κάμο. Παραγωγή, Αυτά τώρα τι τιμή τα παίρνει ο έμπορος? τυποποίηση και κατευθείαν στον καταναλωτή. Τα παίρνει ο έμπορος αυτά τώρα? Όχι, αυτό το προϊόν θα το πουλήσουμε όλοι. Μόνοι σας, Θα το συσκευάσουμε. Είναι και καλό. Τραγάλι. Έχουμε εκπομπή τώρα. Ένα διαλεκτό προϊόν μόνο και μόνο για λιγουστούς καταναλωτές. Δίνεται και στο εξωτερικό? Όχι μόνο για εσωτερικό. Για εσωτερικό Έλληνας και Γερμανός έχουν. Μέρκελ δεν θα πάει. Είναι για το λαό το γερμανικό. Και φτάνει η μηχανή, πλησιάζει.